ρε. Γάμο την Παναγιώτα σου. Με κλάδεσαι. Τι είναι αυτά μωρέ και οξύματα είναι αυτά ρε. Με κλάδεσαι. Μπράβο ρε, έτσι ρε. Όπου κάτι φάσες. Δεν είναι. Α! Παναγιώτα. Μπορώ να βάλω γκολ σε αυτό το κολοπέχνητο. Άντε, θα σφρίξει για μήχο. Ακούς εδώ. Ρε οράβησε, πάω κάτι ρε! Σκολαράκι. Μπουλούτσα σου, σκολαράκι. Μόνο και βάλει γκολ, Έτσι, μπράβο ρε, έτσι ρε, πάμε ρε! Όχι, θέλει και φάουλ, άσπρος. Κοίτα το βλάκα εκεί. Τρέκα! Κοίτα εκεί μόνος του, δεν Μαγγελελέ. Δεν πάρει και το σηκώσει. Κοίτα εδώ Μαγγελελέ μόνος του. Κόψου τα πόδια ρε. Και τα δύο ρε, όχι το ένα ρε. Να βλάκα, να.